Πραγματικά πιστεύω ότι είναι τρομερά καταστροφικό το να αφιερώσεις όλη σου τη ζωή σε θεωρίες συνωμοσίας, οι οποίες δεν έχουν καμία απολύτως ένδειξη ότι ευσταθούν και καμία απολύτως απόδειξη ότι συμβαίνουν. Αυτό το κανάλι και η εκπομπή της σκέψης δεν έχει τέτοιο σκοπό, δηλαδή να αναδείξει θεωρίες συνωμοσίας, παρά μόνο θέματα τα οποία δεν ασχολείται κανένας, επειδή ενδεχομένως χτυπάνε σκοτεινά συμφέροντα. Δεν αποτελεί εξαίρεση και το σημερινό επεισόδιο, στο οποίο θα ασχοληθούμε με μία μυστική αποκρυφιστική σέχτα στην Αμερική, την οποία συμμετέχουν πρώην προέδροι, τραπεζίτες, η ελίτ γενικότερα, μουσικοί, καλλιτέχνες, και κρύβονται σε δάση και λατρεύουν μία τεράστια κουκουβάγια. Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για το Bohemian Group. Από το 1873 η παγκόσμια ελίτ τελεί κρυφά συμβούλια στο αρχαίο Redwood δάσος στη Νότια Καλιφόρνια. Στο Bohemian Club συμπεριλαμβάνονται πρόεδροι της Αμερικής όπως ο Eisenhower, Nixon, Reagan και η οικογένεια Bush. Κάθε χρόνο λοιπόν σε αυτό το αποκλειστικά αντρικό κλαμπ φοράνε κόκκινες, μαύρες και ασημένιες ρόμπες και κάνουν ένα αποκρυφιστικό τελετουργικό σε μια τεράστια κουκουβάγια, θυσιάζοντας ένα ομοίωμα ανθρώπου, το οποίο πολλές φορές οι αναλυτές έχουν πει ότι είναι στο μήκος ενός βρέφους. Αυτή η μεγάλη κουκουβάγια, αυτός ο Θεός, ονομάζεται η Μεγάλη Κουκουβάγια της Μποχέμια. Το 2000 ο Alex Jones διείσδησε μέσα σε αυτή την έκταση και κατέγραψε τα πρώτα και μοναδικά πλάνα τα οποία έχουμε καταγράψει ποτέ σχετικά με το Bohemian Club. Κατά τον Alex Jones υπάρχει ένα ανάγλυφο στην πρόσωψη της κουκουβάγιας, το οποίο απεικονίζει κατά τον Alex Jones πάντα τον Μόλοχ. Ο Μόλοχ είναι μια βαβυλώνια θεότητα, η οποία αναγράφεται και στην βίβλο, στην οποία Σιμίτες και διάφορα άλλα φύλλα θυσιάζανε τα παιδιά τους σε φούρνους για να έχουν καλή σοδιά και ξέρω εγώ. Βέβαια, από τα πλάνα του Jones δεν μπορούμε να πούμε ότι προκύπτει σίγουρα κάτι τέτοιο. Δεν είναι ξεκάθαρη εικόνα και το βίντεο. Ο ίδιος ο Jones λέει ότι δεν μπορούσε να βγάλει παραπάνω το βίντεο γιατί θα τον ανακάλυπταν. Και όντως ισχύει. Δηλαδή μέσα στο οίκημα τον κυνηγάγανε και τον ψάχνανε διαρκώς ερήφιδες. Μάλιστα ο Jones, αν και περπάταγε πολλές ώρες, κάλυψε μόνο το 20% της έκτασης. Και δεν νομίζω ότι είναι επειδή είναι χοντρός, αλλά είναι τεράστια η έκταση. Για να μπορέσει κάποιος να γίνει μέλος του Bohemian Club, θα πρέπει 1. Να είναι αποκλειστικά άντρας και 2. Να τον προτείνει κάποιο άλλο μέλος. Οι γυναίκες απαγορεύονται ρητά. Βέβαια τα μέλη μπορούν να καλέσουν την οικογένειά τους, μεταξύ συμπεριλαμβανομένων και γυναίκες και παιδιά, στα λεγόμενα Spring Jings, τα οποία γίνονται τον Ιούνιο, εν αντιθέσει με το κύριο event, την κύρια κατασκήνωση του Ιουλίου. Τα μέλη μπορούν να κλείσουν ημερήσια event, στα οποία να κάνουν μίνι τελετουργίες και να περιηγηθούν μέσα στην έκταση. Όμως, οι γυναίκες θα πρέπει να φύγουν αυστηρά μέχρι τις 10 η ώρα. Από τις 9 μέχρι τις 10 αρχίζουν να τους μαζεύουν. Μην ρωτήσετε το γιατί. Περισσότερα ερωτήματα θα προκύψουν από αυτήν την εκπομπή παρά απαντήσεις. Μετά από 40 χρόνια, στο Bohemian Club παίρνεις έναν ειδικό τίτλο, το λεγόμενο Old Guard, που σου δίνει ρεζερβέ θέσεις στις συζητήσεις που γίνονται στο Bohemian Club, καθώς και άλλα ειδικά προνόμια. Το σύνθημα του Bohemian Club, Waving Spiders Come Not Here, που υπονοεί ότι εξωτερικές παρεμβολές, συζητήσεις επιχειρηματιών και πολιτικές συζητήσεις θα πρέπει να μείνουν έξω από την κατασκήνωση. Βέβαια, το άκρος αντίθετο ισχύει, καθώς μέσα στο Bohemian Club έχουν σημειωθεί από τις σημαντικότερες συζητήσεις και συμφωνίες στην ιστορία της ανθρωπότητας, όπως για παράδειγμα το λεγόμενο Manhattan Project, που συζητήθηκε τον Σεπτέμβριο του 1942, το οποίο οδήγησε στην δημιουργία της ατομικής βόμβας που εξαήλωσε κυριολεκτικά την Χιροσίμα
και το Ναγκασάκι. Σε αυτή τη σύσκεψη παρευρέθησαν ο Ρόμπερτ Όπενχάιμερ και ο Έρνεστ Λόρενς, οι οποίοι ήταν οι κοδεσπότες αυτής της συζήτησης, όπου μαζί τους ήταν όλα τα top κεφάλια της S1, Ειδικής Επιτροπής, καθώς οι πρόεδροι του Harvard, του Yale, Princeton, μαζί ήταν και εκπρόσωποι της Standard Oil και της General Electric. Θυμάστε τη General Electric, τον είχαμε μιλήσει σε προηγούμενα επεισόδια σχετικά με το πώς ελέγχατε με τον καιρό για στρατιωτικούς λόγους? Αν όχι, στο τέλος του βίντεο μπορείς να πατήσεις το παράθυρο και να σε πάει στο βίντεο. Εκείνο το διάστημα ο Oppenheimer δεν ήταν μέλος της S1, όμως ο Lawrence και ο Oppenheimer έγιναν παρόλα αυτά οι διοργανωτές της συζήτησης. Αν και καμία γυναίκα δεν είναι μέλος και ούτε υπήρξε ποτέ του Bohemian Club, υπάρχουν 4 τιμητικά μέλη που ήσαν οικοδεσπότισσες. Η μία είναι η Margaret Bowman, η ποιήτρια Ina Coolbrith, η οποία υπηρέτησε και ως βιβλιοθηκάριος στο Bohemian Club, η ηθοποιός Elizabeth Crocker Bowers και η συγγραφέας Sarah Jane Lippincott. Μετά το θάνατο της Ina Coolbrith το 1928, καμία άλλη γυναίκα δεν έγινε μέλος Bohemian Club. Αυτά τα τιμόμενα μέλη, καθώς και άλλες γυναίκες επισκέπτριες, απλά τους επιτράπει είσοδος στο City Club κτίριο και αυτό σε ένα περιορισμένο βαθμό, καθώς τους πάνω ορόφους απαγορεύονται ρητά. Και φυσικά απαγορεύεται να πάνε και στο κανονικό event του Ιουλίου. Το 1978 το Bohemian Club ήρθε ενώπιον της κατηγορίας περί διάκρισης μεταξύ αντρών και γυναικών από το California Department of Fair Employment and Housing, σχετικά με την άρνησή του να έχει γυναίκες εργαζόμενες. Το 1981 βγήκε ένας επιπρόσθετος νόμος που υποστήριζε ότι οι πρακτικές του κλαμπ δικαιολογούνται διότι κατουράνε στο δάσος και η ύπαρξη γυναικών στο οίκημα θα έβγαζε τους άντρες από τις συνήθεις πρακτικές, αλλάζοντας έτσι την συμπεριφορά του κλαμπ. Όμως αυτή η απόφαση ανατράπηκε. Δεν το περίμενε κανείς. Από το State Fair Employment το 1981, όπου διέταξε να προσλάβουν άμεσα γυναίκες, αλλά οι ισχυροί άντρες του Bohemian Club το αμφισβήτησαν και πάλι και κατέθεσαν κάτι σαν έφεση το California Superior Court, το οποίο τάχθηκε υπέρ τους, λέγοντας ότι το αντρικό φύλο είναι ένα bona fide επαγγελματικό προσόν. Όμως, για ακόμη μια φορά η μάχη συνεχίστηκε και το Fair Employment and Housing Commission εμφανίστηκε στο δικαστήριο και λέει: καθίστε λίγο ρε μάκες. Δηλαδή, το Bohemian Club είναι κάτι άλλο από οποιαδήποτε άλλη εταιρεία, σύλλογο και τα λοιπά της Καλιφόρνια. Είναι κάτι μοναδικό. Και αν ναι, γιατί? Τι γίνεται εκεί πέρα? Γιατί αυτός ο νόμος περί διάκρισης να είναι μόνο άντρες υπήρχε μόνο στο Bohemian Club, σε κανένα άλλο. Και τους τρίμωξαν εν τέλει στη γωνία και αναγκάστηκαν να προσλάβουν και μερικές γυναίκες. Το 1987 λοιπόν το Supreme Court της Καλιφόρνια ανάγκασε να προσλαμβάνει και γυναίκες. Το 2019 ένα μέλος του Sonoma County Board of Supervisors, η Linda Hopkins, έγραψε ένα ανοιχτό γράμμα στο οποίο κριτήκαρε ιδιαίτερα το club. Το County of Sonoma είναι η περιοχή στο οποίο υπάρχει το Bohemian Group. Σε αυτό το γράμμα λοιπόν κριτικάρει το Bohemian Club, λέγοντας ότι κάνουν πολύ δύσκολο τις γυναίκες να μπουν στην πολιτική, καθώς και σε μεγαλύτερα επιχειρηματικά project. Επίσης έχουν αναχρονιστικές πρακτικές σε συνδυασμό με ηγεμονικές συμπεριφορές. Ένας άλλος λόγος που δέχθηκε κριτική το Bohemian Group είναι η αποξήλωση των δέντρων, τα οποία χρησιμοποιούν για να ανάβουν μεγάλες φωτιές και για άλλους λόγους που κανείς δεν ξέρει. Αλλά δεν θα μπω περισσότερο σε αυτό γιατί είναι βαρετό. Φίλοι μου, δεν ξέρουμε στα σίγουρα αν λατρεύουν τον Μόλοχ, τον Βαβυλώνιο θεό που θυσιάζανε βρέφη, αλλά αυτό που ξέρουμε στα σίγουρα είναι ότι όλη η ελίτ του κόσμου, ιδιαίτερα της Αμερικής, κάθε χρόνο πηγαίνει στο Bohemian Groove, δίνονται σαδρίδες, λατρεύουν μια τεράστια κουκουβάγια, θυσιάζουν ένα ομοίωμα ανθρώπου σε αυτήν μέσα σε μια φωτιά και συζητάνε για την μοίρα του κόσμου. Αυτό είναι γνωστό. Και οποιοσδήποτε να είσαι, δεν σου φαίνεται λίγο περίεργο αυτό? Το Bohemian Club, το οποίο έχει 2 τοποθεσίες, στο Nob Hill στο Σαν Φρανσίσκο
και το Bohemian Groove στην πολιτεία Σονόμα. Όλο τυχαίο στο σύμβολό του είναι μια κουκουβάγια, όπως είναι και του Drake. Έχει ως αποκορύφωμα της βραδιάς στην κατασκήνωση του Ιουλίου το λεγόμενο Cremation of Care, που ξεκινάει αρχικά με ένα μεγάλο δείπνο και κάποιες είδους ψαλμοδίες, τις οποίες φτιάχνει αποκλειστικά άτομα του Bohemian Club και το παρουσιάζουν οι ίδιοι, και αργότερα γίνεται η τελετή που ανέφερα, στην οποία και είναι ένα ομοίωμα ανθρώπου. Κατά τη διάρκεια της τελετής ακούγονται κάποια πολύ περίεργα πράγματα τουλάχιστον, όπως «Επιτέλους θα είμαστε ελεύθεροι». Μετά την είσοδο του Alex Jones, το Bohemian Club αύξησε τα μέτρα ασφαλείας και από εκεί πέρα που είχε τους σερίφιδες του county της πολιτείας να φυλάνε περιμετρικά το οίκημα, έβαλε το FBI και τη CIA. Όχι, δεν εμπλέκεται καθόλου η κρατική παρέμβαση σε αυτό το κλαμπ. Μετά τον Alex Jones και κάποιοι άλλοι προσπάθησαν να μπουν στο οίκημα, ήταν το History Channel, αλλά πέτυχαν παταγωδώς, με αποτέλεσμα να τους συλλάβουν και να τους απαγγελθούν κατηγορίες για παράνομη είσοδο σε ιδιωτικό οίκημα. Φίλοι μου, αυτό ήτανε. Αν σου άρεσε, κάνε like και subscribe. Πάτα το καμπανάκι να σου έρχονται ειδοποιήσεις και αν θες κάνε share. Μέχρι την επόμενη Παρασκευή, να είσαι καλά.